Ωραία, σας ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα σε όλους. Αγαπητοί συνεργάτες, η περίοδος που διανύουμε είναι πρωτοφανής. Οι προκλήσεις που ήδη αντιμετωπίσαμε μέσα στο 2020, αλλά και αυτές που έχουμε να αντιμετωπίσουμε στη συνέχεια, είναι τεράστιες. Το χρέος των πολιτικών φορέων να πάρουμε τις σωστές αποφάσεις για να διασφαλίσουμε ένα ευνοϊκό μέλλον για τους πολίτες του τόπου είναι πάρα πολύ μεγάλο. Η επιδημία του COVID του 2019 είναι ένα δραματικό γεγονός που συνέβη τον προηγούμενο χρόνο και ανέτρεψε τις καθημερινές συνήθειες στην πατρίδα μας, αλλά και σε ολόκληρο τον κόσμο. Η απολιγνητοποίηση, επίσης, είναι ένα ακόμη γεγονός που συντάραξε στη θέμελα την οικονομική και κοινωνική πραγματικότητα της περιοχής μας. Σε αυτή την πρωτόγνωρη χρονική συγκυρία, με τις πρωτοφανείς προκλήσεις, έπρεπε να προσαρμοστούμε και να δώσουμε τις απαραίτητες λύσεις. Η Αντιπεριφέρεια Περιφερειακής Ανάπτυξης επομίστηκε ένα μεγάλο φορτίο δράσης σε κρίσιμα ζητήματα για τον τόπο μας. Ο πρώτος ετήσιος απολογισμός των πεπραγμένων της Αντιπεριφέρειας Περιφερειακής Ανάπτυξης Δυτικής Μακεδονίας είναι ο απολογισμός των ενεργειών που έγιναν κάτω από αντίξωες συνθήκες, δίνοντας άμεσες λύσεις σε όσους το είχαν ανάγκη και βάζοντας ισχυρές βάσεις για τα έργα της επόμενης ημέρας και την ανάπτυξη της περιοχής. Παρά τις σημαντικές επιπτώσεις που έχει επιφέρει η πανδημία σε κάθε τομέα της καθημερινότητάς μας, η διοίκηση της Περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας, σε συνεργασία με τη Διαχειριστική Αρχή, με κάθε τρόπο έκανε τις καλύτερες δυνατές προσπάθειες για την πρόοδο του ΠΕΠ Δυτικής Μακεδονίας 2014-2020 μέσα στον προηγούμενο χρόνο. Μέσα στο 2020 σημειώθηκε τεράστια πρόοδος στην υλοποίηση του ΠΕΠ, το οποίο αποτυπώνεται ξεκάθαρα στις αυξητικές ποσοστιαίες μεταβολές σε κάθε τομέα, όπως οι προσκλήσεις, προτάσεις, εντάξεις, συμβάσεις, αλλά και οι πληρωμές. Στις 16 μήνες μετά την ανάληψη των καθηκόντων μας, είναι προφανής η συνολική πρόοδος του προγράμματος, η οποία φαίνεται ξεκάθαρα και από το γράφημα της πορείας. Σε επίπεδο προσκλήσεων, στα 4,5 χρόνια είχαν εκδοθεί προσκλήσεις ύψους 510 εκατομμυρίων ευρώ. Στους 16 μήνες μετά, το ύψος των προσκλήσεων φτάνει τα 842 εκατομμύρια, αύξηση 65,10%. Σε επίπεδο προτάσεων έχει γίνει αύξηση 78,8% από τα 412 στα 737 εκατομμύρια ευρώ. Σε επίπεδο εντάξεων υπάρχει αύξηση 38,2%. Έχουν δηλαδή ενταχθεί έργα ύψους 329 εκατομμυρίων ευρώ συνολικά. Σε επίπεδο συμβάσεων έργων, από τα 101 εκατομμύρια φτάσαμε στα 168 εκατομμύρια ευρώ, πράγμα που αντιστοιχεί σε αύξηση 66,34%. Τέλος, σε επίπεδο πληρωμών, που είναι και ο πιο ρεαλιστικός δείκτης, σε 16 μήνες πληρώθηκαν 42 εκατομμύρια ευρώ σε έργα, εν συγκρίση με τα προηγούμενα 4,5 χρόνια που είχαν εκταμιευθεί 56 εκατομμύρια ευρώ. Συνολικά υπάρχει μια αύξηση του 74,46% στις πληρωμές. Ενδεικτικά επίσης θα αναφέρω την πρόοδο σε κάποιους άξονες. Στον άξονα 1 ολοκληρώσαμε την αξιολόγηση των προτάσεων μετά από 2 χρόνια καθυστερήσεων. Ο άξονας 2, ο οποίος ήταν τελματωμένος επί 4,5 χρόνια στο 0%, σε μόλις 10 μήνες ενεργοποιήθηκε στο 65% με προϋπολογισμό προσκλήσεων 6,5 εκατομμυρίων ευρώ, ενώ οι προτάσεις των φορέων ξεπέρασαν κάθε προσδοκία, αγγίζοντας τα 17 εκατομμύρια ευρώ. Στον άξονα 3 της επιχειρηματικότητας έχει γίνει υπερδέσμευση 311%. Ο άξονας 4, που αφορά στις ενεργειακές αναβαθμίσεις, ενέταξε 60 δημόσια κτίρια προς ενεργειακή αναβάθμιση, ενώ τριπλασίασε και τον προϋπολογισμό του εξοικονομώ κατοίκων για την ενεργειακή αναβάθμιση των κατοικιών της Δυτικής Μακεδονίας. Ο άξονας 9, που αφορά στον κλάδο της υγείας, ενεργοποιήθηκε πλήρως στο πλαίσιο του COVID-19 για τη θωράκιση της υγείας των Δυτικών Μακεδόνων και την αναβάθμιση των μονάδων υγείας μας. Συνολικά, 50 εκατομμύρια ευρώ δεσμεύτηκαν για εξοπλισμό και νέες κτηριακές υποδομές στα νοσοκομεία μας. Πρωτοφανές ακόμα και σε επίπεδο χώρας. Σε κάθε ένα από τους 11 άξονες επετεύχθη πολύ μεγάλη πρόοδος. Επίσης, ένας ακόμη σημαντικός δείκτης υλοποίησης είναι η αναλογία πληρωμών ανασυμβάσεων. Εδώ βλέπουμε ότι η Περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας έχει την δεύτερη καλύτερη επίδοση από όλες τις περιφέρειες της χώρας. Ξεκινήσαμε δηλαδή από ένα πολύ χαμηλότερο σημείο και καταφέραμε πάρα πολύ γρήγορα να τρέξουμε το πρόγραμμα με τάχιστους ρυθμούς. Έχει γίνει πολύ μεγάλη προσπάθεια.
Παραλάβαμε το πρόγραμμα στο 16% απορρόφησης, το φτάσαμε μόλις σε 16 μήνες στο 33% και τολμώ να πω με μεγάλη αισιοδοξία αλλά και σιγουριά ότι στο τέλος του 2021 θα το έχουμε φτάσει στο τουλάχιστον στο 70%. Να ευχαριστήσω εδώ ιδιαιτέρως τη διαχειριστική αρχή για την άμεστη και αγαστή συνεργασία που έχουμε μαζί τους. Το ΠΕΠ Δυτικής Μακεδονίας είναι το πιο δραστήριο στον άξονα της επιχειρηματικότητας. Έχουμε καταιγισμό δράσεων. 5 δράσεις στην επιχειρηματικότητα δεν έχει κανένα ΠΕΠ άλλης περιφέρειας αυτή τη στιγμή, σύμφωνα και με τον ενδιάμεσο φορέα αξιολόγησης, την ΚΕΠΑΝΕ. Οι κοινωνικές, οικονομικές και δημοσιονομικές επιπτώσεις της πανδημίας ήταν βαρύτατες το προηγούμενο έτος. Οι επιχειρήσεις επλήγησαν σε τεράστιο βαθμό. Άμεσα στις 2 Δεκάτου 2020 εκδόθηκε από εμάς η σχετική πρόσκληση ενίσχυση μικρών και πολύ μικρών επιχειρήσεων που επλήγησαν από την πανδημία του κορονοϊού στη Δυτική Μακεδονία. Ο αρχικός προϋπολογισμός ήταν 10 εκατομμύρια. Μετά από συντονισμένες προσπάθειες της περιφέρειας, έγινε αύξηση του προϋπολογισμού στα 40 εκατομμύρια ευρώ. Πραγματικά έγινε μια υπερπροσπάθεια να βρεθούν τα χρήματα και να γίνει η αύξηση του προϋπολογισμού. Αφού κραζόμαστε συνεχώς τις ανάγκες των επιχειρήσεων, σε μια περίοδο που εξελίξεις μεταβάλλονται ραγδαία, συνεργαζόμαστε με τα επιμελητήρια και τους εμπορικούς συλλόγους και κύριο μέλημά μας είναι να προσαρμοζόμαστε στις νέες ανάγκες εποχής. Για τον λόγο αυτό προσπαθούμε να βοηθήσουμε και όσες επιχειρήσεις έμειναν εκτός με ένα νέο πρόγραμμα μη επιστρεπτέας επιχορήγησης που δημιουργήθηκε και ανακοινώθηκε τον Δεκέμβριο, προϋπολογισμού 5 εκατομμυρίων ευρώ και ξεκίνησε μόλις χθες. Γίνονται συντονισμένες προσπάθειες για την εξέβρεση νέων κονδυλίων για τη στήριξη των επιχειρήσεων που επλήγησαν από την πανδημία και την προκήρυξη νέου προγράμματος στήριξης της ρευστότητας των επιχειρήσεων λόγω κορονοϊού. Επίσης, προκηρύξαμε τη δράση εξωστρεφής επιχειρηματικότητας στη Δυτική Μακεδονία. Ο προϋπολογισμός της πρόσκλησης είναι 4,5 εκατομμυρίων ευρώ και έχουμε προτάσεις 87 με δημόσια δαπάνη 7 εκατομμυρίων ευρώ. Τέλος, δημιουργήσαμε την πρόσκληση επιχειρηματική ευκαιρία στη Δυτική Μακεδονία προϋπολογισμού 5,5 εκατομμυρίων ευρώ, η οποία θα δίνει επιχορήγηση 70% στις μικρομεσαίες επιχειρήσεις της περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας για την ενίσχυση της επιχειρηματικής τους δραστηριότητας, αλλά και τη βελτίωση της ανταγωνιστικότητάς τους. Συνολικά στο επιχειρησιακό πρόγραμμα έχουν δαπανηθεί 79,3 εκατομμύρια ευρώ για τη στήριξη της επιχειρηματικότητας, της εξωστρέφειας, αλλά και της διασύνδεσης των επιχειρήσεων. Στο πλαίσιο της επιτάχυνσης για την υλοποίηση του προγράμματος, μέσα στο 2020 κάναμε τις απαιτούμενες ενέργειες για τη σύναψη συμφωνίας με τη Μονάδα Οργάνωσης της Διαχείρισης Αναπτυξιακών Προγραμμάτων, τη λεγόμενη ΜΟΔ. Το προηγούμενο μήνα, μάλιστα, είχαμε την έναρξη της υποστήριξης των Δήμων μέσω τηλεδιασκέψεων που πραγματοποιήθηκαν μεταξύ του Περιφερειάρχη, της Αντιπεριφέρειας και των Δήμων. Κάθε δήμαρχος, μαζί με τη συμμετοχή του αρμόδιου αντιδημάρχου και την τεχνική υπηρεσία, ανέδειξε τα προβλήματα και τις ανάγκες του κάθε Δήμου σε τεχνική υποστήριξη και τεχνογνωσία. Οι εκπρόσωποι της ΜΟΔ κατέγραψαν τις ανάγκες αναέργο για την κάθε περίπτωση ξεχωριστά και παρουσίασαν τις καλύτερες δυνατές λύσεις. Είναι πολύ σημαντικό να τονίσω ότι οι πρώτες ενέργειες που γίνανε είναι πολύ ενθαρρυντικές και οι δήμαρχοι εξέφρασαν την ικανοποίησή τους προς την περιφέρεια, καθώς παρέχεται απτή και άμεση βοήθεια στήριξης των Δήμων με καταρτισμένο τεχνικά επιστημονικό προσωπικό για την επιτάχυνση υλοποίησης των έργων τους που είναι ενταγμένα στο ΠΕΠ της Δυτικής Μακεδονίας. Στόχος είναι η συνεργασία όλων των μερών για να μην χαθεί ούτε ένα έργο, ούτε ένα ευρώ, αλλά ούτε και μία θέση εργασίας στη Δυτική Μακεδονία. Τώρα, στο πλαίσιο της ανάπτυξης της τοπικής οικονομίας, μέσα στο 2020 κάναμε τις απαιτούμενες προσπάθειες για την προώθηση και την ολοκλήρωση όλων των διαδικασιών για την ενεργοποίηση λειτουργίας στην περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας του Ταμείου Δυτικής Μακεδονίας. Υποστηρίξαμε σαν αντιπεριφέρεια όλες τις διαδικασίες για την επιλογή των εκπροσώπων και είμαστε πολύ χαρούμενοι ότι τον προηγούμενο μήνα αναρτήθηκε στη διάβγεια η σύσταση της Επιτροπής. Το ΤΑΔΙΜ, πέρα από τη βοήθεια που ως εργαλείο μπορεί να προσφέρει στις επιχειρήσεις και την οικονομική τους ρευστότητα και ενδιάναμωση, είναι βέβαιο ότι θα λειτουργήσει και ως κίνητρο ψυχολογικής αναβάθμισης των πολύπαθων επιχειρηματιών και επαγγελματιών της περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας. Σαν αντιπεριφέρεια, είναι στις κυριότητες προτεραιότητάς μας η καινοτομία.
Η ενσωμάτωση καινοτόμων μεθόδων στην παραγωγική διαδικασία είναι καθοριστικός παράγοντας για την ανάπτυξη μιας περιοχής. Η υποστήριξη των νέων και της νεανικής επιχειρηματικότητας, η δημιουργία ενός οικοσυστήματος καινοτομίας, όπου μέσα από στρατηγικές συνεργασίες με ιδιωτικούς και δημόσιους φορείς, επαγγελματικούς αγγέλους, πανεπιστήμια και επενδυτές, θα καταφέρει να μετατρέπει ιδέες σε νεοφυείς εταιρείες, τις startups, τροφοδοτώντας το αναπτυξιακό μοντέλο της περιοχής που αποτελούν την προτεραιότητα για την περιφέρειά μας. Έχουμε προβεί στις απαραίτητες ενέργειες και συνεργασίες, ώστε μέσα στο 2021 να δημιουργήσουμε την θερμοκοιτίδα επιχειρήσεων στη Δυτική Μακεδονία. Ένας άλλος σημαντικός τομέας, στον οποίο έχω ιδιαίτερη σχέση και άποψη που πηγάζει λόγω της επαγγελματικής ενασχόλησης και των σπουδών μου πάνω στο συγκεκριμένο αντικείμενο, είναι να εκμεταλλευτεί η Δυτική Μακεδονία τα ορυκτά της πετρώματα. Η περιοχή του Βερμίου είναι πλούσια σε νικέλιο, όπως έχουν δείξει μελέτες του ΙΓΜΕ, και υπάρχει ενδιαφέρον από επιχειρήσεις να εγκατασταθούν και να ξεκινήσουν εξορυκτική δραστηριότητα. Είμαστε στη διαδικασία επαφών με μεγάλες επιχειρήσεις του κλάδου με ενδεχόμενο μελλοντικής επένδυσης. Είναι ευκαιρία να δημιουργηθούν νέες θέσεις εργασίας, οι οποίες υπολογίζονται από 500 έως και 700 μόνιμες, όταν οι επιχειρήσεις αυτές θα βρίσκονται στην πλήρη ανάπτυξή τους. Μαζί με την επεξεργασία του νικελίου προβλέπεται και αυτή του κοβαλτίου, που θα έχει τεράστια ζήτηση τα επόμενα χρόνια, καθώς χρησιμοποιείται στις μπαταρίες. Επίσης, η περιοχή μας έχει πλούσια κοιτάσματα σε μαγνήσιο, χρώμιο, ολιβινίτη, πυρολουσίτη, χαλαζία, αταπουλγίτη, αλλά και μάρμαρο. Είμαστε υπέρ της αξιοποίησης του ορυκτού πλούτου της περιφέρειας, με τρόπο όμως σύγχρονο και φιλικό προς το περιβάλλον. Στο πλαίσιο της ανάπτυξης των υποδομών για τους παραγωγούς του πρωτογενούς τομέα και της μεταποίησης της περιφέρειας, καταγράψαμε τις ανάγκες τους σε υποδομές πρόσβασης, ηλεκτροδότησης αλλά και υδροδότησης. Μέσα στο 2020 έγιναν 1.210 καταγραφές μόνο για την ΠΕ Κοζάνης, σε συνεργασία μας με τις τοπικές αρχές και την ΆΝΚΟ. Ο πρωτογενής τομέας είναι βασικό κύτταρο της περιφέρειας και θα κάνουμε το καλύτερο δυνατό για την ανάπτυξή του. Στο πλαίσιο της νέας Ευρωπαϊκής Στρατηγικής του 2021-2030 για τα δικαιώματα των ατόμων με αναπηρία, διοργανώσαμε μια πάρα πολύ επιτυχημένη διαδικτυακή ημερίδα με σκοπό την διάρθρωση στρατηγικής περιφερειακού σχεδίου. Διακεκριμένοι καλεσμένοι, όπως ο Ευρωβουλευτής κ. Κυπουρόπουλος, ο Γενικός Γραμματέας Κοινωνικής Αλληλεγγύης, ο Πρόεδρος της Εθνικής Συνομοσπονδίας ΑΜΕΑ, συμμετείχαν και εξέφρασαν την ικανοποίησή τους για τις προσπάθειες και μια φιλική περιφέρεια προς τα άτομα με αναπηρία. Ένα άλλο τομέα που επομίστηκε η αντιπεριφέρεια ήταν το κομμάτι της διαβούλευσης πολύ κρίσιμων θεμάτων για την περιοχή. Μέσω της Επιτροπής Παραγωγικής Ανασυγκρότησης, την οποία προείσταμε, πραγματοποιήθηκαν 7 συνεδριάσεις μέσα στο 2020 και συζητήθηκαν 9 κέρια θέματα. Κάποια από αυτά ήταν τα ΤΟΕΒ, η αποκατάσταση των γεωργοκτηνοτροφικών υποδομών, η αδειοδότηση στο ΒΙΠΕ, η πορεία του ΠΕΠ, η απολιγνητοποίηση, τα προβλήματα των επιχειρήσεων και τα χιτά. Ο Περιφερειάρχης έχει αναδείξει σε μεγίστη σημασία το θέμα για την ολοκλήρωση και αποκατάσταση των ΒΙΠΕ, ΒΙΟΠΑ, ΒΙΠΑ της περιφέρειάς μας με την απεμπλοκή της ΕΤΒΑ ΒΙΠΕ. Σαν αντιπεριφέρεια συντονίσαμε συζητήσεις και καταθέσαμε εισήγηση για ανάπτυξη σύγχρονου επιχειρηματικού πάρκου με σύμπραξη δημοσίου αλλά και ιδιωτικού τομέα. Πέρα από τα προηγούμενα στοιχεία, καθημερινά εργοζόμαστε σε ένα μεγάλο εύρος δράσεων. Μέσω γνωμοδοτήσεων και παρατηρήσεων συμμετέχουμε στη δημιουργία νέων σχεδίων στρατηγικής, όπως είναι το νέο ΠΕΠ του 2021-2027. Συνεργαζόμαστε με τους τοπικούς φορείς και μεταφέρουμε τις ανάγκες και τα προβλήματά τους στα αρμόδια υπουργεία και υπηρεσίες μέσω συναντήσεων και επιστολών. Συμμετέχουμε και εκπροσωπούμε την περιφέρεια σε πολλά ευρωπαϊκά προγράμματα. Προβάλλουμε στους πολίτες το έργο και τα προγράμματα της περιφέρειας στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Και το κυριότερο, καθημερινά εξυπηρετούμε όλους όσους έχουν την ανάγκη, δίνοντάς τους τις απαραίτητες πληροφορίες και τις κατευθύνσεις. Έχουμε εκλεγεί για να δίνουμε λύσεις στα προβλήματα των πολιτών και αυτό δεν το ξεχνάμε.
Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να ευχαριστήσω τους συνεργάτες μου, τον Τάσο τον Τζίπλινα, την Εύη τη Ζουντουριάδου, αλλά και τον Δημήτρη τον Μίμη για την υπερπροσπάθεια που κάναμε, δουλεύοντας άοκνα σε δύσκολες συνθήκες λόγω της πανδημίας. Κλείνοντας, θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους σας, τον καθένα ξεχωριστά, για την επικοδομητική συνεργασία που είχαμε την προηγούμενη χρονιά. Μια χρονιά ιδιαίτερη, με ειδικές συνθήκες και απαιτήσεις. Με τη συνέχιση της σκληρής δουλειάς, είμαι σίγουρος ότι το 2021 θα είναι πολύ καλύτερο. Ανυπομονώ να συνεργαστούμε περαιτέρω για το κοινό καλό αυτού του τόπου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.